your bad romance. I want your ugly, I want your disease. I want your everything as long as it's free. Από τη νέα σεζόν πολλά μπορούν να γίνουν. Όπως ας πούμε να χαλαρώσει λίγο η σχέση με το Ρούσο, να ξεπαγώσει η Στέλλα, να ξαναθερμανθεί η ιστορία. Μπορεί να βρεθεί κάποιος άλλος. Άλλωστε είναι μια γυναίκα πάρα πολύ ζωντανή και μια γυναίκα που θέλει να ζήσει τη ζωή της και γιατί όχι. Δηλαδή πώς την έχεις φανταστεί τη ζωή σου με το Ρούσο? Άντε πάλι τα ίδια. Μαμά, δεν ξέρεις που πας να μπλέξεις. Ο Ρούσος δεν είναι το κατάλληλο άτομο για σένα, άκουσέ με. Ποιος το λέει αυτό? Όλοι. Είναι τυχαίο που αντιδρούμε όλοι. Εσύ και ο Λουκάς δηλαδή. Εμείς είμαστε οι δικοί σου άνθρωποι, εμείς αγαπάμε. Και ο μπαμπάς βέβαια. Άσχετα αν εσύ δεν τον υπολογίζεις. Τι είναι αυτά που λες τώρα? Εγώ τον πατέρα σου και τον υπολογίζω και τον αγαπάω. Υπάρχει ο σύζυγος που περιμένει και για τον οποίο ποτέ δεν λέει κακιά κουβέντα. Ποτέ όμως. Οπότε κάτι θα δούμε από τη Στέλλα. Σίγουρα. Σίγουρα νομίζω ότι επιφυλάσσει πολλά η Στέλλα.